Η Γερμανία του Μεσοπολέμου, της ανασφάλειας, της ανεργίας και της οικονομικής κρίσης. 1924. Βουλευτικές εκλογές. Εθνικοσοσιαλιστικό κόμμα, ποσοστό 3%. 1928. Βουλευτικές εκλογές. Εθνικοσοσιαλιστικό κόμμα, ποσοστό 2,6%. 1930. Βουλευτικές εκλογές. Εθνικοσοσιαλιστικό κόμμα, ποσοστό 18,3%. 1932. Βουλευτικές εκλογές. Εθνικοσοσιαλιστικό κόμμα, ποσοστό 37,4%. Πρώτο κόμμα. 1933. Βουλευτικές εκλογές. Εθνικοσοσιαλιστικό κόμμα, ποσοστό 43,9%. Πρώτο κόμμα. Die große Zeit ist jetzt angebrochen. Deutschland endlos erwacht. Macht haben wir uns und bildet das deutsche Volk und gewinnen. Ich weiß es, meine Kameraden, es ist euch wohl auch schwer gefallen, wenn ihr meint, es müsse nur den Wandel kommen. Ihr dürft nicht handeln, ihr müsst erfolgen, ihr müsst euch bilden, ihr müsst euch dieses Unheil anfeuern. Βαρσοβία. Η σκέψη μου Βαρσοβία, κυνηγημένη από τον γκέτο, πλανιέται στους έρημους δρόμους σου, με ένα κίτρινο άστρο καρφωμένο στο στήθος. Ο ματωμένος Βιστούλας σωπαίνει, μια σιωπή αταξίδευτη, μια σιωπή Βαρσοβία, γεμάτη αέρια κυκλονίου, ασβεστόλακους, κρεματόρια και ενέσεις θανάτου. Και απόψε ο κόσμος κρυώνει και πρέπει να ζεσταθεί στα 85 μερόνυχτα που σε κάψανε. Για τα παιδιά σου που σφάχτηκαν, για τις πλεξούδες των κοριτσιών σου που πλέουν απάνω στα βούρκα των υπονόμων. Τραγουδάνε οι καταιγίδες στα δάση σου και στα στήθια μας. Ανασήκωσε Βαρσοβία το στιθοπάνι σου και δείξε μας τις πληγές σου, τις 7 σου πληγές, τις βαθιές σαν το Auschwitz. Βαρσοβία μας, Βαρσοβία της Πολωνίας, Βαρσοβία του κόσμου. Οι εφημερίδες με έκτακτα παραρτήματα μεταδίδουν την είδηση. Εδώ ελεύθερε ακόμα Αθήνε. Έλληνες, οι Γερμανοί εισβολείς ευρίσκονται εις τα πρόθυρα των Αθηνών. Αδέλφια, κρατήστε καλά μέσα στην ψυχή σας το πνεύμα του μετώπου. Ο εισβολεύς εισέρχεται με όλα στας προφυλάξεις εις την έρημον πόλην με τα κατάκλειστα σπίτια. Έλληνες, ψηλά τις καρδιές. Προσοχή, ο ραδιοφωνικός σταθμός Αθηνών ύστερα από λίγο δεν θα είναι ελληνικός. Θα είναι γερμανικός και θα μεταδίδει ψέματα. Έλληνες, μην τον ακούτε. Ο πόλεμος μας συνεχίζεται και θα συνεχιστεί μέχρι της τελικής νίκης. Ζήτω το έθνος των Ελλήνων. Η Ελλάδα βρισκόταν υπό τριπλή κατοχή. Οι Γερμανοί καταστάθηκαν στον Εύρο, την Κεντρική Μακεδονία, το Αιγαίο, την Αττική και την Κρήτη. Στη Βουλγαρία παραχωρήθηκε η Ανατολική Μακεδονία και η Θράκη. Στην Ιταλία περιήλθε η υπόλοιπη Ελλάδα. Οι Γερμανοί και οι Ιταλοί διατήρησαν την ελληνική διοίκηση. Αλλά στις περιοχές υπό βουλγαρικό έλεγχο επιβλήθηκε πλήρης εκβουλγαρισμός.
στις περιοχές υπό βουλγαρικό έλεγχο, μια ομάδα Ελλήνων αποφάσισε να εξεγερθεί. Το Σεπτέμβριο του 1941 επιτέθηκαν στο βουλγαρικό τμήμα χωροφυλακής, στο χωριό Δοξάτο της Δράμας. 22 χωριά είχαν εξεγερθεί. 35 Βούλγαροι και 12 Έλληνες που είχαν περάσει με το μέρος τους έχασαν τη ζωή τους. Αλλά η εξέγερση δεν κράτησε παρά μία μέρα. Στο Δοξάτο και τα άλλα χωριά που είχαν εξεγερθεί, τα βουλγαρικά στρατεύματα ετοιμάζονταν για αντίπεινα. Ήταν μία από τις πρώτες εξεγερσεις στην Ευρώπη, αλλά κόστισε ακριβά. 102 χωριά δέχτηκαν επίθεση από βουλγαρικά στρατεύματα. Στη Δράμα, τις Σέρρες και την Καβάλα. 22 καταστράφηκαν. Ποιο νόημα έχουν το όχι γειτονές σήμερα? Οι λαοί της Ευρώπης έγιναν σύμμαχοί μας. Μοιραστήκαμε κοινές τύχες και κοινές ελπίδες. Μαζί προσπαθήσαμε να οικοδομήσουμε μια κοινή πατρίδα, την Ευρώπη. Συνεχίζουμε να λέμε όχι στις όποιες κατακτητικές διαθέσεις. Όχι στα καταπιεστικά καθεστώτα που αιματοκύλησαν τον κόσμο. Όχι στον φανατισμό. Όχι στον πόλεμο. Όχι στη βία του χρήματος. Όχι στην απληστία και στην έπαρση των ισχυρών. Όχι στην αδιαφορία για τους αδικημένους του σύγχρονου κόσμου. Όχι στους βολεμένους. Και αυτό το όχι συνεπάγεται ένα ναι. Ναι στις μεγάλες αξίες που λησμονιούνται και προδίδονται. Ναι στην αξιοπρέπεια. Ναι στην αλληλεγγύη. Ναι στη δικαιοσύνη.
Ναι στην ελευθερία. Ναι στη συλλογική ευθύνη. Στην αναζήτηση νέων μορφών δράσης, ώστε να μην ξαναφτάσουμε στην Ευρώπη του 14 και του 39. Θα τα καταφέρουμε. Οι ίδιοι αγωνιστές μας δείχνουν το δρόμο. Διδασκόμαστε! Εμπνεόμαστε! Συνεχίζουμε! Αυτό θα μπει. Ναι. Yeah. That's great, it starts with an earthquake, birds and snakes, an airplane. Lenny Bruce is not afraid. Eye of a hurricane, listen to yourself, turn world, search its own needs, dummy serve your own needs, speed it off a mock speed, grunt, no strength, the ladder starts to clatter with the fear, fight down, high flyer in a fire, representing 7 games and a government for hire and a combat site. Let the lesson coming in a hurry with the furies breathing down your neck. Team up to your borders, rebel jump to the front, look at that low blade, fight, and overflow, population coming through the little news, save yourself, serve yourself, the world serves its own needs, listen to your heartbeat, coming with the rapture and the river and the right, you patriotic, slam, fight, feel it, breathe, sight. It's the end of the world as we know it. It's the end of the world as we know it. It's the end of the world as we know it. I feel fine. 6 o'clock TV hour, don't get caught in the foreign tower, slash and burn, return, listen to yourself, turn, locking in.